σηκώνεις και έτσι. Από εκδρομή έρχεσαι. Όχι, άλλαξα σπίτι και μένω κάπως μακριά. Κοίταξε, κάτω στο υπάρχει ένα μαγαζί που πουλάει αντρικά. Πετάξω μου πάρεις ένα παντελόνι. Και γρήγορα, Τι χρώμα? Ό,τι να είναι, μωρέ, πήγαινε. Thank you very much. You are American? No, English. Κύριε Βέρο, γιατί είστε έτσι, ξεχάσετε το παντελόνι. Το κλέψανε. Ποιοι? Οι γκάξτερς. Πού? Στην πλατεία Αμερικής. Κύριε Διευθυντή, διασκευαστείτε. Μήπως έχετε μια πρόχειρη φούστα? Μιλάτε, έρχεται. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, κύριε Διευθυντά. Α, μπράβο σας. Βλέπω πέσατε με τα μούτρα στη δουλειά. Ναι, δουλειά, πολλή δουλειά. Μόνο που ξεχάσατε τους καλούς τρόπους. Όταν έρχεται ο διευθυντής σας, δεν νομίζετε πως πρέπει να σηκώνεστε όρθιος? Ασφαλώς. Αλλά δεν είναι και τόσο εύκολο να σηκωθώ στην κατάσταση που είμαι. Γιατί τι έχετε, πάθατε τίποτα? Παλιοί ρευματισμοί. Η μέση μου. Στη μέση δεν ξέρω αν σας έρθει καλά. Το χρώμα πάντως το πήρα όπως το σακάκι σας. Με συγχωρείτε, Διευθυντά. Τι είναι αυτό? Τίποτα, κύριε Διευθυντά. Ένα παλιό παντελόνι για τις εκδρομές. Σηκωθείτε απάνω, κύριε Βέρο. Μην επιμένετε, κύριε Διευθυντά. Θα πάθω καμία ζημιά. Σας παρακαλώ, σηκωθείτε όρθιος, κύριε Βέρο. Αυτό δεν θα το ανεχτώ πλέον. Σας συγχώρησα την αδιαφορία σας στην εργασία. Το ότι κάνατε το γραφείο μου, κρεβατοκάμαρα, εστιατόριο και μπάνιο. Αλλά όχι, δεν θα το κάνετε και κατασκήνωση. Κύριε Βέρο, τίθεστε σε δίμηνο διαθεσιμότητα. Παρακαλώ να εγκαταλείψετε τη θέση σας αυτή τη στιγμή. Στη δουλειά σας, παρακαλώ. Γιατί δεν του είπατε ότι σας ληστέψανε? Γιατί είναι ψέματα. Δεν με ληστέψανε.